Είναι σουκουζούμ παιδί και έχει μακρύ μαλλί. Μακρύ μαλλί. Σουκουζούμ. Μαλάκα. Λοιπόν πάμε. Εσύ Όσκαρ πίσω σου. Παιδιά, έχω εξοπλιστεί. Όσκαρ, έλα, θα σε πουλάω καλά σουκουζούμ πράγματα. Έλα εδώ ρε βλάκα, φάε μπύρα. Θέλεις μπύρα? Σουκουζούμ, έλα να σου... Όσκαρ, έλα. Όσκαρ, έλα εδώ. Έπεσε, τι κράταγες ρε μαλάκα, τι κράταγες? Μαλάκα, αλήθεια τώρα με μπλόκαρε ένα ρολόι. Σε κάποια δεν είδες που πήγα. Όχι, είχε Πήγα πάνω στις σκάλες και λέω θα με ακολουθήσει και Με μπλόκαρε το ρολόι. Με μπλόκαρε το ρολόι. Σκάσε λίγο και στα αρχίδια μας. Μπράβο, πάμε, τέτοια είπαμε. Αδέρφια, αδερφές ψυχές. Σουκουζούμ παιδί και έχει μεγάλο. Πουλί. Μάλες, μάλες ρε εσύ. Σου καμιέτκο, έρχομαι για σένα. Εσύ με το φακό, θα σου ανάψω το... Κολό. Σου καμιέτκο παιδί. Περίμενε το. Πήγε ρε. Καμιά ώρα ρε μαλάκα, μη σκοτώ. Ρίλι! Σου καμιέτ παιδί. Σε βλέπα, είχα πάτε σε μια φάση κοντρόλ εκεί πέρα και περίμενα, σε βλέπα και μετά μόλις βλέπω ότι γυρνάς η κάμερα πάνω μου, σηκώνομαι και ήμουν... Μη με δει. Το μίκρο που πετέχει. Μην το κάτσε, νομίζω να το βρήκα το κατάλληλο σημείο. Μιλάω τώρα, μπούγκα. Σουκουζούμ παιδί, έχεις μακρύ εκεί. Νόμο είχε πεθάνει μια στιγμή. Μαλάκα, τι, θα έπρεπε να σκαρφάλωνεσαι το πάνω έτσι, με τα χέρια μόνο. Δεν ξέρω, άρα θα μένω τα χέρια μου και λέω fuck. Μπορεί να ήμουν ανάπηρος και μια μην τα βλέπω, αλλά έλα τα πόδια σου, ευτυχώς δεν είμαι τόσο ανάπηρος. Με μέτρο είπαμε. Πού είναι ο άλλος τώρα, η κατσαρίδα, μέσα στους τοίχους θα είναι. Φλικι. Ακόμα η ευκαιρία μεταξύ, προσπαθώ να φτιάξω το μικρόφωνο μου. Ακόμα καλύτερα παιδιά τώρα, πήγαινε. Ακόμα καλύτερα. Πέτσε να φας κάβλι, πού είναι ρε μαλάκα. Κάτσε ρε μαλάκα, το μικρόφωνο μου γιατί πέθανε. Το φτιάξω να το δείχω. Μαλάκα μου είναι τόση ώρα η ευκαιρία και δεν με έχει δει κανείς. Καλησπέρα. Καλησπέρα Διονύση εσύ. Φάε καβλί. Φλικ. Μαλάκα που με πέθανε τα παιδιά μου. Ρούφα το κάβλι μου ρε μαλάκα. Και ηρέμησε. Άντια φεύγω. Είναι σουκουζούμ πολύ και γεύει το βράδυ. Παιδιά, λοιπόν, ακούμε καλά, αρχίδια. Εσύ γιατί το μικρόφωνο μου έχει πεθάνει, θέλουμε όλο μικρόφωνο. Σ' αρχίδια μας. Περίμενε, δεν είμαι εγώ, γάμο το σέσου. Ακούμε καλά ρε, εσύ για πείτε μου, γιατί δεν θα πρέπει να Σουκουζούμ. Η μάνα του Τζακ μ' ακούει καλά. Αυτή δεν σε ακούει καλά μαλάκας, έχει το αυτί της μέσα αρχίδια σου. Όσο να θυμάσαι και αυτό που είπα. Είσαι σουκουζούμ τζακ. Μπάμπη, πες και στον Μπίλι να μπει ρε. Που πήγα το μαλάκα δέει. Είσαι σουκουζούμ ζανής. Μαλάκα στόχης να πως γίνεται αυτό. Μαλάκα ήταν ακίνητος. Μαλάκα κουνιόμουν πέρα εδώ στο πρεζόνι προκειμένου να σωθώ. Δεν μπορώ να το ρίξω εδώ. Για Μπάμπη, πες στον αδερφός να μπει ρε. Μπίλι, μπες λίγο Μέρντερ. Ναι λέει, θα μπει. Πέτσε το μαχαίρι ρε γάμο, εδώ δεν έπεσε πάνω. Ουπ. Σοφό. Είναι λεφρό. Μαλάκα, ο Μπάμπης νομίζω ότι παίζει τένις μαλάκα. Τον πέταξε τον Τζακ έτσι, νομίζω ότι έπαιζε τένις αυτό. Στα αρχίδια μας, Σουκουζούμ παιδί. Αρχίδια μας. Έπαιξα τένις με τον Τζακ, το λες τι. Απλά είναι σουκουζούμ, φύγε. Απλά είναι σουκουζούμ, άντε γεια. I go cake. Σουκουζούμ παιδί, σου καμιέτ. Απλά το game είναι πολύ σουκουζούμ και σουκουζούμ. Ζανή, εσύ είσαι ανάπηρος, έχει το game.
Ναι, ξέρω, εγώ σε πυροβόλησα βγαλέμα και πέθανα εγώ, αλλά σου κουζούμ. Σαν είσαι απέφυγα. Αυτό το κάνουν όλοι μες στην ίδια μου την πόλη. Είναι κύλο. Εγώ φωτιστικό ρε μαλάκα. Έλα το ρε μαλάκα. Το μέτρε είναι το κύλο, είναι ο μέτρε θα φάω καβλί και θα φταίει ο κύλο. Ο κύλο είναι ο μέτρε, ο κύλο είναι ο μέτρε, ο κύλο είναι ο μέτρε. Εντάξει, έλα, δες εδώ. Δεν έχω δει πώς εξαιρέει, είναι ο μέτρε. Έγινε ο κύλο, είναι ο μέτρε, ο κύλο είναι ο μέτρε, ο κύλο είναι ο μέτρε. Δες εδώ, έβγαλε αίμα, αλλά δεν πέθανε. Ποιος? Εδώ, έχει αίμα και δεν πέθανε. Ο κύλο είναι ο μέτρε, εγώ επιμένω, ο κύλο είναι ο μέτρε, δεν πέθανε. ο μέτρε είναι ο κύλο είναι ο μέτρε. Δεν ξέρω εγώ, Το δεν θυμόμαι. σκότωσε ο Ζανί για να πάρω εγώ με τον πιστόλι. Όχι σοβαρά, το σειρό φωνάζω και τρέχω με αυτό να πάρει το πέταξα τώρα κάτω από το αριστερό κλικ. Πώς να μου μέτρε. Και σκότωσε τον να. Δεν παίρνω εγώ το πιστόλι και σκότω τον Διονύση. You're not the man I thought you were. Καλοκαιρινό Διονύσης. Μπράβο. Για πάντα. Πάλι, εντάξει, έλα. Δες πάνω, έχει αίμα, μαλάκα, τον πυροβόλησα, αλλά το πήρα έτσι στην καρδιά, στα αρχίδια μου το game, λέει δεν θα πεθάνει. Μαλάκα, κατέβα να πάρεις το όπλο. Να σου γάμεις το κουτάλι. Δες πάνω, δες μαλάκα, πραγματικά δες πάνω. Δες δίπλα στο πορτρέτο. Δες. Καλοκαιρινό Διονύσης. Μαλάκα. Δες δίπλα στο πορτρέτο, πραγματικά πήγαινε δες δίπλα στο πορτρέτο. Έχει αίμα πάνω. Αυτό το αίμα το δείχνει μόνο σε σένα. Γιατί? Διονύση και όμως αυτό το αίμα είναι που σου είχα πυροβολήσει και πριν. Και δεν πέθανες, πραγματικά. Είμαι νεκρός, εντάξει, είμαι νεκρόφιλος εγώ. Κανονικά θα έπρεπε να είσαι νεκρός. Α! Έβλεπα... Μαλάκα! Η κάμερα του Τζακ ήταν πάρα πολύ αστεία αυτή. Ήμουνα σε βάζει, μπαίνεις μισό μέσα από την πόρτα και λέω Και μετά τι, τον έφαγε Διονύση, μετά. μπήκε μέσα. Και την πρώτη φορά που μαχαίρωσες δεν το πέτυχες. Ήταν σε μια... σε κουζούμ. Είδα τα βήματα και λέω κάτσε, είδα κάτι βήματα εκεί. Σε κουζούμ, μη με σκότως. Πάμε να φύγουμε. Είμαι σε κουζούμ παιδί, μη με σκότως. Σκοτώσε τον, είναι στο μπάνιο στο δεύτερο όροφο. Είσαι μπάσταρδο Τζακ μαλάκα. Αγαμίσου μπάσταρδε. Στο κοζούμ παιδί, έχω μακρύ μαλλί γιατί είμαι στο κοζούμ και το στο κοζούμ πονάει πολύ. Τζακ σε πολύ πούστιζε. Ναι, γιατί σε τζαξεπτικάει. Τα αρχίδια μου σεπτιπτά είναι μαλάκα. Σεπτικά. Αχ, ναι, spectators, Jack. Πώς με είδες ρε μαλάκα. Είχα τη μαγεία του Τζακ. Αχ, ναι, στο κοζούμ παιδί, με το μακρύ μαλλί. Σε κουζούμ είσαι για το σίγερ γιατί δεν θα μπορούσα να σε είχα σκοτώσει ρε. Κουζούμισε για το σύγχρονο. Αχ ρε μαλάκα. Ρε, θα μπορούσα να σε είχα σκοτώσει αλλά είσαι άμυαλος. Εκεί είναι πάνω. Είσαι τόσο άμυαλος Τώρα όμως. θες τώρα μαλάκα να κάνουμε γεννήματα καρφούνης μαλάκα. Εγώ. Παλιόπουστα, κολόκαρφο μαλάκα. Εγώ. Κολόκαρφο του κερατά, ναι μαλάκα, εσύ και ο Τζακ. Δηλαδή ο μπάσταρδο που καρφώνεται. Αφού ήμουν ζωντανός ρε ηλίθιε. Ηλίθιε! Πες μαλάκα, δεν πειράζει, δεν τέλειωσε ο γύρος, προλαβαίνεις να πεις. Σε κουζούμ παιδί. Ποιον σέρνεις τώρα? Εσένα το πτώμας. Ποιος είναι βασικά X-Ray? Ο Σουκουζούμ, το Σουκουζούμ παιδί ρε. Το Σουκαμπιέτ. Ο Μπάμπης δεν είναι? Ναι, αυτό. Ποιος άλλος είναι Ο Σουκαμπιέτ. νεκρόφιλος έχει βάλει στη γωνία και μου βιάζει την αδερφή. Φοράζει ροζ ρούχα. Ξέρω εγώ επίσης όποιος έχει το όπλο είναι τέρμα ανάπηρος γιατί του είπα πριν ότι είναι πάνω και μου έγραψε στα αρχίδια του. Και εκείνος ψάχνει στη βιβλιοθήκη. Αγάμα τον τώρα. Είσαι σου κουζούμ παιδί. Ρούπα μου το καβλί, ταραραρα. Ναι, ξέρω εγώ ήμουν κάτω βρε μαλάκα στο υπόγειο, τι να κάνω. Τι υπόγειο. Όχι. Τον είχαν κλείσει, τον είχαν κλειδώσει κάτω. Τώρα δεν είναι παντόφλες. Τι είπες δεν πάρει μια παντόφλα. Τι είπες δεν πάρει και άλλη μια παντόφλα. Είμαστε 3 άτομα. Γιατί με Ο ένα- γιατί με βάρος στο τέλειο ηλίθιε.
Μαλάκα σου. Ο ένας είναι σου κουζούμ, ο άλλος είναι σου καμπιέτ και ο άλλος είναι... Μιλάει Τσαρό. ένα μπάσο. Και ο άλλος είναι το σου καμπιέτ παιδί εδώ πέρα που σκοτώνει πάλι τον άκυρο, ναι. Έχουμε ένα